Ξέρω, παρακαλώ καθίστε όλοι καθίστε. Και εκτός από τους σημεοφόρους, οι άλλοι να καθίσετε, να ξεκουραστείτε, να απολαύσετε. Και αν κουραστούν οι σημεοφόροι, να τους αλλάξετε. Ξέρω πως δεν αρέσουν οι ομιλίες, είναι βαρετές και θέλετε 2 λόγια μόνο για να τελειώνουμε. Όμως συγχωρέστε με, δεν μπορώ να σας την κάνω αυτή τη χάρη. Πώς να φτάσουν 2 λόγια για 3 Αγίους και μάλιστα τόσο θαυμαστούς. Επίσης, νομίζω πως τώρα εσείς θα παρακαλάτε να μην τελειώσει τόσο γρήγορα η ομιλία, γιατί είναι ωραία εδώ. Έχει και ζεστούλα, έχει μαζεσταίνει η χάρη και η ευλογία των Αγίων πάνω απ' όλα και φυσικά, γιατί να το κρύψουμε άλλωστε, γλιτώνουμε και καμιά ώρα μάθημα. Άρα λοιπόν εσείς θα παρακαλάτε να τα πω όσο γίνεται πιο αργά και πιο καθαρά για να ωφεληθούμε και να γλιτώσουμε και μάθημα. Έχει πολλά κεράσματα, πολλά μηνύματα η σημερινή γιορτή. Οι 3 ιεράρχες μας έχουν κεράσματα για όλους, μηνύματα. Άλλα από αυτά είναι ευκολούτσικα και άλλα είναι δυσκολούτσικα. Δεν πειράζει, δεν θα τα πάρουμε όλα, δεν χρειάζεται να τα πάρουμε όλα. Ο καθένας ό,τι μπορεί, ό,τι κερδίσει, κέρδος είναι. Εάν γνωρίζαμε εμείς οι νεοέλληνες τι χρωστάμε και σε ποιους πραγματικά το χρωστάμε, οι 3 ιεράρχες θα έπρεπε να τιμώνται ως μεγάλοι ευεργέτες και οι εκκλησιές μας σήμερα θα έπρεπε να είναι γεμάτες, κατάμεστες, να ασφικτιούν, κυρίως από μαθητόκοσμο και εκπαιδευτικούς και όχι άδειες ή έστω μισοάδιες. Ανταυτού, πολύ δυστυχώς, δεν γνωρίζουμε ούτε τα ονόματά τους. Δεν ξέρουμε ούτε σε ποιους χρωστάμε το ρεπό που απολαμβάνουμε κάθε χρόνο στις 30 του Γενάρη, κατά μεσής του χειμώνα, και όχι 30 του Φλεβάρη που μου λένε μερικοί, έλεος. Και ύστερα λέμε ποιος μας φταίει. Ας είναι. Γι' αυτό λοιπόν καθίστε να ακούσουμε. Παρακαλώ να μην μιλάμε. Κάνουμε μια τίμια συμφωνία. Είπαμε, εγώ θα προσπαθήσω να τα πω όσο γίνεται πιο αργά και καθαρά για να κερδίσετε κι εσείς ακόμα μια ώρα να μην κάνετε μάθημα, αλλά κι εσείς θα μου κάνετε τη χάρη να μην μιλάτε. Εάν μιλάτε, η συμφωνία διακόπτεται και επιστρέφουμε γρήγορα στα σχολιά για μάθημα. Τίμιε Πάτερ, αξιότιμοι τοπικοί άρχοντες που δεν παρευρίσκεστε, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητά παιδιά, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί όλοι, σήμερα στην εποχή της κρίσης, όχι της οικονομικής, της πνευματικής, τώρα που τα πρότυπα έλειψαν, οι πηγές του πνεύματος στέρεψαν, η πνευματική θολούρα και υποκουλτούρα σαν λέλαπα ξεχύνεται και δηλητηριάζει τα μυαλά και τις ψυχές των ανθρώπων, τώρα που η παιδεία τρικλίζει, στερημένη από αξίες ιδεώδη και ιδανικά, τώρα περισσότερο από ποτέ έχουμε ανάγκη. Είναι καιρός να ξαναβρούμε και να ξαναδούμε ορισμένες σταθερές αξίες της παράδοσής μας, οι οποίες μπορεί να αποτελέσουν τη βάση για να ξαναχτίσουμε μια καλύτερη κοινωνία. Σήμερα ζητούνται πρότυπα, ζητείτε ελπίς. Πρότυπα και ελπίδα είναι οι 3 ιεράρχες που τιμούμε σήμερα. Ας δούμε τι έχουν να μας προσφέρουν. 3 γίγαντες του πνεύματος τιμούμε μαζί Ορθόδοξη Εκκλησία και Ελληνική Παιδεία. 3 Αγίους Ιεράρχες προστάτες της παιδείας, των γραμμάτων, της νεότητας. Τα ονόματά τους Βασίλειος, Γρηγόριος, Ιωάννης. Έτσι απλά στην αρχή. Άνθρωποι απλοί σαν και εμάς, κοινή θνητοί στο ξεκίνημά τους. Η διαφορά προκύπτει στην πορεία. Ύστερα λοιπόν έρχεται η ιστορία, στεφανώνει τους αθλητές και γράφει τα ονόματά τους με χρυσά γράμματα στη βίβλο της ζωής και συμπληρώνει. Δίπλα στο Βασίλειος ο Μέγας.
δίπλα στο Γρηγόριος ο Θεολόγος, δίπλα στο Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Γιατί τους τιμούμε άραγε? Αυτό είναι το ερώτημα, στο οποίο θα δώσουμε όχι μία, αλλά πολλές απαντήσεις. Τους τιμούμε γιατί είναι κορυφαίοι επιστήμονες, άριστοι ελληνιστές, γνώστες και κάτοχοι σε ασύγκριτο βαθμό της αρχαίας ελληνικής κλασικής παιδείας, σπουδαγμένοι στα καλύτερα σχολιά, στην Κωνσταντινούπολη, την Αντιόχεια, την Αθήνα. Αναδεικνύονται πανεπιστήμονες της εποχής τους, αληθινοί ποταμοί της σοφίας. Να γιατί τους τιμούμε, γιατί πετυχαίνουν το ακατόρθωτο έως τότε, συνδέουν τον ελληνισμό με τον χριστιανισμό. Παίρνουν από τον παλιό ελληνικό κόσμο ό,τι πιο γόνιμο και υγιές έχει να επιδείξει και τον μπολιάζουν με το ατόφιο χρυσάφι της νέας πίστης. Παίρνουν τη γλώσσα και τη φιλοσοφική ορολογία και τα κάνουν οχήματα για να κουβαλούν απάνω τους την καινούρια πίστη, τις αλήθειες του Ευαγγελίου. Τους τιμούμε γιατί συνδέουν τη φιλοσοφία με την θεολογία, τη σοφία με την αρετή. Τέλειος συνδυασμός. Θέτουν τις βάσεις του ελληνοχριστιανικού πολιτισμού. Συντεριάζουν πίστη και επιστήμη. Στα πρόσωπά τους συνυπάρχει ο πιστός με τον επιστήμονα. Αποδεικνύουν ότι πίστη και επιστήμη όχι μόνο δεν συγκρούονται, αλλά μπορούν να συνυπάρχουν και να συνεργάζονται. Η επιστημοσύνη τους δεν τους φράζει το δρόμο για την αγιότητα και η αγιοσύνη τους καθόλου δεν τους εμποδίζει να αναδειχθούν κορυφαίοι επιστήμονες. Να γιατί τους τιμούμε, γιατί είναι μεγάλοι οικουμενικοί διδάσκαλοι με παγκόσμιο και διαχρονικό κύρος και ακτινοβολία. Είναι ποιητές, συγγραφείς, καταπιάνονται με ποικίλα θέματα, γράφουν πάμπολα συγγράμματα. Τους τιμάει η εκπαιδευτική κοινότητα και τους θεωρεί προστάτες της, γιατί είναι κυρίως δάσκαλοι και παιδαγωγοί. Αγαπούν εσάς τους νέους. Νοιάζονται για τη σωστή διαπαιδαγώγησή σας. Γράφουν ειδικά για αυτόν τον σκοπό. Στοχεύουν σε μια πνευματική και ανθρωπιστική και όχι σε μια απρόσωπη και άθεη παιδεία χωρίς ψυχή και χωρίς Θεό. Είναι οραματιστές μιας καινούριας κοινωνίας που μπορεί να οικοδομηθεί μόνον με μια φωτισμένη παιδεία. Θεωρούν την παιδεία ως το σημαντικότερο αγαθό. Την υπηρετούν με πάθος και αφοσίωση. Την προάγουν. Της δίνουν άλλη διάσταση, άλλη προοπτική. Συνδέουν την ελληνική παιδεία με το φως του Χριστού, με το φως της χριστιανικής πίστης. Να γιατί τους τιμούμε. Γιατί αγωνίζονται και για την στερέωση της ορθόδοξης πίστης κόντρα στις αιρέσεις που απειλούν να την οθεύσουν. Αγωνίζονται για την κάθαρση στους κόλπους της Εκκλησίας. Ασκούν αυστηρή κριτική σε διεφθαρμένους κληρικούς ανάξιους της αποστολής τους. Διώχνουν τους κακούς και χειροτονούν ενάρετους κληρικούς. Πρώτα όμως καθαρίζουν τον εαυτό τους. Με την άσκηση, την προσευχή, την νηστεία, την ελεημοσύνη, τις αγαθοεργίες, την αυταπάρνηση, την έμπρακτη αγάπη. Να γιατί τους τιμούμε. Γίνονται ασκητές, αλλά αφουγκράζονται και τον παλμό και τον πόνο της εποχής. Γίνονται μοναχοί, αλλά δεν παύουν να ενδιαφέρονται για τον συνάνθρωπο. Γίνονται επίσκοποι και συγκλονίζονται από τα ανθρώπινα δράματα που εκτιλήσονται γύρω τους. Αποδεικνύουν ότι ασκητής δεν σημαίνει ακοινώνητος. Τους τιμούμε για το κοινωνικό τους έργο, για το οποίο διαθέτουν όχι μόνο τις περιουσίες τους, αλλά τον εαυτό τους ολόκληρο. Παράγουν έργο κοινοφελές, πρωτοποριακό για την εποχή τους και εντυπωσιακό για κάθε εποχή. Είναι και θα είναι σημείο αναφοράς στον τομέα των κοινωνικών υπηρεσιών η μεγάλη φιλανθρωπούπολη με τα διάφορα ευαγή ιδρύματα που οραματίζεται και στείνει με τα πενιχρά μέσα της εποχής του ο Μέγας Βασίλειος, η περίφημη Βασιλιάδα. Το πρώτο κοινωνικό ίδρυμα στον κόσμο. Πολλοί το θεωρούν ως το 8ο θαύμα του αρχαίου κόσμου, όπου βρίσκουν στέγη, τροφή, περίθαλψη και φιλοξενία 30 περίπου χιλιάδες ασθενείς και άποροι. Απίστευτο κι όμως αληθινό. Ή μήπως είναι μικρότερο κατόρθωμα η καθημερινή σύντηση 3.000 χειρών και ορφανών στην Αντιόχεια και 7.000 φτωχών αργότερα στην Κωνσταντινούπολη από τον άλλο μεγάλο πρωταθλητή της κοινωνικής πρόνοιας, τον Ιωάννη τον Χρυσόστομο. Γι' αυτό τους τιμούμε. Γιατί είναι ακούραστοι και ασύγκριτοι πρωτοπόροι κοινωνικοί εργάτες και αναμορφωτές.
ανακουφίζουν τον ανθρώπινο πόνο όχι με λόγια και ευχές, αλλά με έργα. Έργα πληρωμένα και φτιαγμένα από τους ίδιους, έργα φτιαγμένα με τον υδρότα και το αίμα τους. Να γιατί τους τιμούμε, γιατί υπερασπίζονται το δίκαιο του φτωχού με την ίδια θέρμη και αποφασιστικότητα και αυταπάρνηση που υπερασπίζονται και την αλήθεια της πίστης. Συγκρούονται με αρχές και εξουσίες, είναι μαχητές, μάχονται, διώκονται, συκοφαντούνται, παρετούνται, εξορίζονται, θυσιάζονται. Καταφέρονται εναντίον κάθε μορφής κοινωνικής αδικίας και εκμετάλλευσης. Αδικία δεν είναι μόνο να αρπάζεις από τα ξένα, αλλά και να μην δίνεις από τα δικά σου. Επισημαίνουν αυτή την αλλιώτικη διάσταση της θείας δικαιοσύνης. Γι' αυτό τους τιμούμε. Γιατί τους απασχολούν τόσο νωρίς, 1700 χρόνια πριν, ζητήματα όπως η ισότητα των δύο φύλων και η θέση της γυναίκας στην εποχή τους. Απορρίπτουν τον απάνθρωπο θεσμό της δουλείας και αγωνίζονται για την κατάργησή του. Νοιάζονται ακόμη και για αυτούς που δουλεύουν στα μεταλλεία, τους ανθρακορίχους, κάτω από άθλιες συνθήκες. Τους ενδιαφέρει ο κάθε άνθρωπος ως πρόσωπο. Γι' αυτό το πρόσωπο, ο μονογενής Υιός και Λόγος του Θεού έγινε άνθρωπος, επισημαίνουν εύστοχα. Αγωνίζονται για τα ανθρώπινα δικαιώματα πολύ πριν αυτά καταχωρηθούν σε δημοκρατικά συντάγματα και καταστατικούς χάρτες διεθνών οργανισμών. Να γιατί τους τιμούμε. Γιατί αυτοί τα πρώην αρχοντόπουλα καταγγέλουν την πλουτοκρατία. Ως πότε θα είναι παντοδύναμο το χρήμα, η αγχώνη των ψυχών, το αγκίστρι του θανάτου, το δόλωμα της αμαρτίας, η αιτία των πολέμων. Γι' αυτό τους τιμούμε. Γιατί είναι πλούσιοι, αλλά δεν κάνουν σκοπό της ζωής τους την καλοπέραση. Αντίθετα, κάνουν άριστη χρήση, μοιράζουν τον πλούτο, βοηθούν τους φτωχούς, εφαρμόζουν τον Λόγο του Χριστού. Όποιος έχει 2 χιτώνες, ας δίνει τον ένα. Καταδικάζουν την τοκογλυφία που κάνει μερικούς να πλουτίζουν πίνοντας το αίμα των αδελφών τους. Εσείς δεν χορταίνετε να τρώτε τις σάρκες και να δαγκώνετε τους φτωχούς, και εγώ δεν θα πάψω να σας ελέγχω, βροντοφωνάζει ο Χρυσόστομος. Ο λόγος τους καυστικός, βαθιά επαναστατικός. Μοιάζει με ιδεολογικό μανιφέστο σύγχρονων κοινωνικο-πολιτικο-οικονομικών συστημάτων. Μοιάζει, αλλά δεν είναι. Είναι λόγια γνήσιων εκκλησιαστικών ανδρών, λόγια υπομένα και γραμμένα πριν από 17 περίπου αιώνες, λόγια που δεν έμειναν γραμμένα σε χαρτιά, αλλά έγιναν πράξεις, πράξεις θυσίας και αυταπάρνησης. Να γιατί τους τιμούμε. Γιατί κάνουν τα πάντα και όλα για τους άλλους, τίποτα για τον εαυτό τους. Νουθετούν τους άτακτους, ευεργετούν όσους έχουν ανάγκη, ποιμένουν το πίμνιο, στηριτεύουν τις αιρέσεις, μάχονται για την Ορθοδοξία, χτίζουν ιδρύματα, ταΐζουν τους άπορους, φροντίζουν για όλους και για όλα. Εκπληκτική δύναμη ψυχής, απαράμιλο θάρρος, θαυμαστό αποτέλεσμα. Είναι να απορεί κανείς πώς χωρά τέτοια ψυχή, τέτοια γενναιότητα σε τόσο μικρά και αδύναμα κορμιά, πραγματικά εύθραυστα και φιλάσθενα ανθρώπινα σκεύη. Όσο καχεκτική και φιλάσθενη είναι στο σώμα, τόσο ρωμαλαίοι και τιτάνοι αποδεικνύονται στην ψυχή και το πνεύμα. Να γιατί τους τιμούμε. Γιατί οι αιώνες που περνούν, αντί να τους αφαιρέσουν, τους προσθέτουν λάμψη. Υποκλίνονται κι αυτοί στο μεγαλείο τους. Διατρανώνουν τις αρετές τους που ακτινοβολούν ακόμη και σήμερα, στην εποχή της θεοποίησης των ανθρώπινων παθών και της αμαρτίας, στην εποχή της κρίσης. Τι έχουν να προσφέρουν στο σύγχρονο άνθρωπο? Πολλά, πάρα πολλά. Η ανθρωπιά τους σανίδα σωτηρία σε μια κοινωνία απάνθρωπη σαν τη δική μας. Η ηθική τους σωσίβιο σε έναν κόσμο που πνίγεται ανάμεσα στην ανηθικότητα και τον ηθικισμό. Η μετριοφροσύνη και η ταπείνωσή τους αντίδοτο στην αλαζονία και την έπαρση της εποχής. Μόνον η αυτοθυσία και η αυταπάρνησή τους μπορούν να γιατρέψουν τον εγωισμό και τη φιλαυτία μας. Η μαχητικότητα και η επιμονή τους είναι παράδειγμα για αυτούς που εγκαταλείπουν τον αγώνα επειδή τον θεωρούν χαμένη υπόθεση. Ο ηρωισμός και η γενναιότητά τους
υψώνουν φωνή διαμαρτυρίας σε έναν κόσμο δειλό, όπου ο ήρωας είναι δισεύρετος. Το δικό τους ασυμβίβαστο ράπισμα στο δικό μας βόλεμα, που προβάλλει κιόλας σαν ιδανικό στις μέρες μας. Η φιλία τους όαση σε καιρούς αφιλίας και η αγάπη τους βάλσαμο σε έναν κόσμο ανέραστο σαν τον δικό μας. Η βοήθειά τους στο σύγχρονο άνθρωπο υπερπολίτιμη, απαραίτητη όσο τίποτε άλλο. Στον ορθολογισμό της εποχής μας προσκομίζουν ως τίμια δώρα την πίστη και την ελπίδα στον Θεό. Στον ευδαιμονισμό, την καλοπέραση δηλαδή, και τον καταναλωτισμό που κυριαρχούν σήμερα, προτείνουν ως εναλλακτική πρόταση ζωής το ασκητικό πνεύμα που μας αφορά όλους, γιατί σημαίνει χρήση των αγαθών με μέτρο και σεβασμό, χωρίς απληστία, κατάχρηση και υπερβολή. Στο εξοντωτικό πνεύμα που επιτάσσει την πρωτιά πάση θυσία, έστω κι αν χρειαστεί να πατήσουμε επιπτωμάτων, προσφέρουν ως λύτρωση την αγαπητική συνύπαρξη. Στην σαρκολατρία και τον ηλισμό που βάλθηκαν να ενταφιάσουν την πνευματική μας υπόσταση, αντιπροτείνουν την πολυήμνητη αλλά και χρυσή αίσθηση και χαμένη αίσθηση του μέτρου ανάμεσα στην ύλη και το πνεύμα. Την χρυσή τομή ανάμεσα στο σώμα και την ψυχή. Μας υπενθυμίζουν ότι ο άνθρωπος είναι ψυχοσωματική ύπαρξη και πρέπει να καλλιεργείται ταυτόχρονα. Λάτρεις οι ίδιοι της τρισιλίου θεότητος δίνουν το πιο ηχηρό χαστούκι στην βδελιρή σατανολατρία, στην νέο ειδωλολατρία και στις αιρέσεις που αναθάλουν, ανθίζουν στις μέρες μας και απειλούν με τα πλοκάμια τους την ελπίδα του αύριο, εσάς, την νεολαία μας. Η προσφορά τους στο σύγχρονο κόσμο ανεκτήμητη. Μα αγαπητά παιδιά, αν τελειώναμε εδώ την αναφορά μας, θα αδικούσαμε τους τρεις Αγίους και θα εκθέταμε τον εαυτό μας, γιατί θα μας είχε διαφύγει το πραγματικό μεγαλείο τους. Μας χωρίζουν από αυτούς 17 περίπου αιώνες, κι όμως συγκεντρωθήκαμε σήμερα εδώ όχι μόνο να τους τιμήσουμε, αλλά και να τους παρακαλέσουμε. Γιατί άραγε? Μα γιατί ζουν, γιατί υπάρχουν. Τι κι αν έφυγαν από το μάταιο τούτο κόσμο, τι κι αν έπαψαν να είναι πολίτες του παρόντος αιώνος, του απατεώνος, είναι πολίτες του μέλλοντος αιώνος, του ανεσπέρου. Τι κι αν πέθαναν βιολογικά, ο θάνατος αποδεικνύεται για αυτούς πολύ λίγος και ανίσχυρος. Δεν είναι όλεθρος, δεν είναι καταστροφή. Πέρασμα είναι προς την άλλη ζωή, την αληθινή. Με τον θάνατό τους σπάζουν τα φθαρτά όρια του χώρου και του χρόνου, του χωροχρόνου, και είναι πλέον πολίτες της ουρανίου βασιλείας. Είναι άνθρωποι αιώνιοι, άφθαρτοι, αθάνατοι, κατά χάριν θεοί. Άνθρωποι που πραγματώνουν τον αληθινό σκοπό της ζωής τους, μοιάζουν στον Θεό, κάνουν πράξη το καθομοίωσιν, γίνονται Άγιοι. Αυτό είναι το πραγματικό μεγαλείο τους, η αγιότητα. Γι' αυτό κυρίως και κατεξοχήν τους τιμούμε σήμερα, γιατί είναι Άγιοι, απομυθοποιούν την έννοια της αγιότητας. Αποδεικνύουν περίτρανα και στους πιο δύσπιστους ότι Άγιος δεν σημαίνει απόκοσμος, περιθωριακός, αντικοινωνικός. Άγιος δεν είναι ο άνθρωπος του παρελθόντος, του παλιού καιρού. Δεν είναι ξεθοριασμένη φιγούρα στον τοίχο της Εκκλησιάς, αλλά ολοζώντανη αθάνατη προσωπικότητα, άνθρωπος αληθινός, έξω από τη φθορά του χώρου και του χρόνου. 1700 περίπου χρόνια μετά την κοίμησή τους, άφθαρτο παραμένει, ολόσωμο με τη σάρκα του δηλαδή, το σκήνομα του Αγίου Γρηγορίου του Θεολόγου στη Νέα Καρβάλη έξω από την Καβάλα, χωρίς την παραμικρή επέμβαση της επιστήμης, χωρίς ουσίες. Δεν μιλάμε για ταρίχευση, για μούμια, είναι ένα διαρκές θαύμα που επιτελεί πλήθος θαυμάτων. Έτσι θέλησε ο Θεός να διατηρήσει το σώμα του Φίλου Του και το έκανε, γιατί φίλοι του Θεού είναι οι Άγιοι. Σημάδι της Ανάστασης είναι και αυτό. Άφθαρτο επίσης διατηρείται από το σκήνομα του Μεγάλου Βασιλείου το δεξί του χέρι, που έγραψε μεταξύ πολλών άλλων και τη Θεία Λειτουργία. Και από το σκήνομα του Ιερού Χρυσοστόμου διατηρούνται αναλύωτα το αριστερό του αυτή παρακαλώ, ως όργανο υποδοχής της Θείας Ευλογίας και Θεοπνευστίας, και το δεξί του χέρι ως εκτελεστικό όργανο αυτής της επιφύτησης. Να τι σημαίνει Άγιος, νικητής του θανάτου. Αυτό είναι το... Συγχωρέστε με.
Αυτό είναι το κυρίαρχο μήνυμα που στέλνουν στους ανθρώπους της κάθε εποχής και σε εμάς, στους ανθρώπους του σήμερα, στις απαρχές του 21ου αιώνα, να γίνουμε Άγιοι. Και αν αυτό δεν μας συγκινεί πια, αν έπαψε να αποτελεί τον σκοπό της ζωής μας, τότε ίσως δεν τολμούμε να τους αντικρίσουμε, να τους κοιτάξουμε κατάματα, εθελοτυφλούμε. Ευτελίζουμε και τη σημερινή γιορτή σε μια τυπική εκπλήρωση εθιμοτυπίας και αρνούμαστε να πάρουμε από αυτήν τα σωτήρια διδάγματα. Καιρός να προβληματιστούμε. Ας δούμε τώρα και δύο πολύ σύντομα μηνύματα επίκαιρα που στέλνουν οι Άγιοι σήμερα και αφορούν την εποχή μας. Μηνύματα προς όλες τις κατευθύνσεις, όλους τους λαούς, όλους τους ανθρώπους, πολυσήμαντα και πολυδιάστατα που χρειάζονται ερμηνεία. Μήνυμα πρώτο προς την ταραγμένη διεθνή κοινότητα σήμερα, στην εποχή της ξενοφοβίας, του ρατσισμού, της περιβόητης και πολυθρύλητης παγκοσμιοποίησης και πολυπολιτισμικότητας. Άγγελε, κάθισε κάτω, σε παρακαλώ. Τώρα που περισσεύει ο φόβος και η καχυποψία και οι περισσότεροι αποφεύγουμε να μιλήσουμε, μην παρεξηγηθούμε, ίσως και γιατί δεν έχουμε κάτι ουσιαστικό να πούμε. Τώρα μιλούν αυτοί, οι τρεις ιεράρχες. Έρχονται ατρόμητοι από τα βάθη των αιώνων και όμως τόσο ζωντανοί και επίκαιροι και μιλούν για αυτό το πολύ ευαίσθητο θέμα και μας λένε πολύ απλά και ταπεινά να μην φοβόμαστε τους ανθρώπους, να τους αγαπάμε, να τους νιώθουμε αδέλφια μας. Μεταφέρουν μήνυμα ενότητας και συναδέλφωσης ανθρώπων και λαών, μήνυμα αλληλεγγύης, μήνυμα αγάπης και εμπιστοσύνης μεταφέρουν στην παγκόσμια κοινότητα οι τρεις ιεράρχες. Μας λένε ότι μπορούμε και πρέπει να ανοιχτούμε στον κόσμο στη βάση του αλληλοσεβασμού, χωρίς κομπλεξισμούς ανωτερότητας και κατωτερότητας, χωρίς όμως και να χάσουμε την ιδιοπροσωπία, την ιδιαιτερότητα, την μοναδικότητά μας. Κι αν νομίζετε ότι είναι έολες δικές μου αυθαιρεσίες όλα τούτα, κάνω θύμηση στην αγάπη σας πως τους χαρακτηρίζει η Εκκλησία. Μεταξύ πολλών άλλων χαρακτηρισμών, παύλα επιθέτων, πρωτίστως τους ονομάζει οικουμενικούς και όχι οικονομικούς που λένε μερικοί. Οικουμενικούς διδασκάλους. Είναι οικουμενικοί γιατί πέτυχαν πριν από περίπου 1700 χρόνια. Αυτό που ατυχώς επιχειρείται σήμερα και ονομάζεται παγκοσμιοποίηση. Είναι οικουμενικοί γιατί το πνεύμα τους, η σοφία τους, η δράση τους, το έργο τους, η σπουδαιότητά τους δεν φυλακίζονται, δεν γνωρίζουν σύνορα, δεν έχουν όρια φιλετικά και εθνικά. Ανήκουν σε όλους τους ανθρώπους και σε όλους τους λαούς. Και ένα πολύ σύντομο μήνυμα, βλέπω το αντέχετε, προς την πολύπαθη Ελλάδα στον καιρό της κρίσης, τώρα που ψάχνουμε την χαμένη μας ταυτότητα, για την ακρίβεια αιώνες τώρα ψάχνουμε την χαμένη μας ταυτότητα, βολοδέρνουμε πέρα δόθε στα σταυροδρόμια της ιστορίας, ανάμεσα σε Ανατολή και Δύση, με ένα δίλημμα. Πού ανήκομεν? Οι τρεις ιεράρχες μας βοηθούν να ξεπεράσουμε αυτή την κρίση αυτοσυνειδησίας και μας λένε πως δεν ανήκουμε πουθενά και σε κανέναν. Ανήκουμε μόνο στον εαυτό μας. Δεν είμαστε μετεωρίτες της ιστορίας, δεν είμαστε χθεσινοί. Έχουμε ρίζες, έχουμε παρελθόν, έχουμε οντότητα, έχουμε ταυτότητα, αυτήν που μας χάρισε την παγκόσμια καταξίωση. Η ταυτότητά μας είναι η ιστορία μας, η παράδοσή μας, ο αρχαίος ελληνικός πολιτισμός, η ελληνιστική παιδεία μας, η χριστιανική ορθόδοξη πίστη μας και παράδοσή μας. Αυτά είναι η δύναμή μας, ο πλούτος μας, τα βαριά χαρτιά μας. Σε αυτά πρέπει να στηριχτούμε για να σταθούμε όρθιοι και όχι σε ξένα δεκανίκια. Κουβαλάμε στις πλάτες μας αμύθιτη πνευματική κληρονομιά, πολύτιμη παρακαταθήκη. Δυστυχώς όμως την αγνοούμε, την περιφρονούμε, την καταδικάζουμε αραχνιασμένοι στα χρονοτούλαπα της ιστορίας. Αρνούμαστε πεισματικά να την γνωρίσουμε. Ίσως γι' αυτό καταντήσαμε όπως δεν μας πρέπει, αλλά δυστυχώς καταντήσαμε πρόσφατα ρακένδυτοι ζητιάνοι, ξυπόλοιτοι κουρελίδες των εθνών, να οικετεύουμε ξυλοκέρατα για να ζήσουμε. Ξέρω, σκληρός ο λόγος, συγχωρέστε με, αλλά μήπως δεν είναι αλήθεια? Καταντήσαμε γιατί πετάξαμε στα σκουπίδια αμύθιτους πνευματικούς θησαυρούς δικούς μας και ανασύρουμε από τα σκουπίδια των άλλων αδιάκριτα ό,τι πιο άχρηστο και ευτελές για να το λατρέψουμε. Ψάχνουμε πρότυπα και τρόπους ζωής. Από πού άραγε?
από εκεί που κάθε 20 μέρες σκοτώνονται 20 παιδιά, 20 μαθητές στα σχολιά τους? Μήπως και αυτό δεν είναι αλήθεια? Αυτά ζηλεύουμε. Δεν έχουμε δικά μας πρότυπα? Οι 3 ιεράρχες δεν είναι πρότυπα? Ή μήπως ντρεπόμαστε για τα δικά μας? Κηρύξαμε τον πόλεμο κατά του εαυτού μας? Ξεχάσαμε την ιστορία μας? Αρνούμαστε την πίστη μας, την πίστη των πατέρων, των προγόνων, την λιδωρούμε σαν κάτι ευτελές? Θέλουμε να την εξαφανίσουμε, λες και είναι ο χειρότερος εχθρός, λες και δεν πορευθήκαμε μαζί της, λες και δεν μας προστάτευσε σαν σωστική κυβωτός 2.000 χρόνια τώρα. Ποιον χτυπάμε άραγε? Τον ίδιο μας τον εαυτό? Δεν θα γίνω περισσότερο αναλυτικός, δεν πρέπει, σταματώ εδώ. Οι 3 ιεράρχες αποτελούν αναπόσπαστο τμήμα αυτής της μοναδικής πνευματικής κληρονομιάς. Είναι γνήσιοι εκφραστές και φορείς και των 2 κατεξοχήν πνευματικών μεγεθών που προσδιορίζουν το είναι μας, την ταυτότητά μας. Είναι φορείς του ελληνισμού και του χριστιανισμού. Λειτουργούν σαν πυξίδα για να βρούμε επιτέλους τον προσανατολισμό μας. Μας υπενθυμίζουν ότι είμαστε ζυμωμένοι με Χριστό και Ελλάδα. Είμαστε κράμα μοναδικός, μιλεμένο στους αιώνες από ελληνισμό και ορθοδοξία. Μας βεβαιώνουν ότι σε τούτο εδώ τον τόπο αυτά τα 2 αντάμωσαν, φίλιωσαν, συνδέθηκαν και μεγαλούργησαν. Τώρα, μετά από 2.000 χρόνια, να προσπαθούμε να τα χωρίσουμε είναι σαν να σκίζουμε τις σάρκες μας. Να λοιπόν η συμβολή των 3 ιεραρχών στο σήμερα, η βοήθειά τους σε εμάς. Μας λένε, μας φωνάζουν, μην φοβάστε. Μας δίνουν το κλειδί να ανακτήσουμε τις δυνάμεις μας, να στηριχθούμε στα δικά μας πόδια, να βρούμε τον εαυτό μας, τη δύναμή μας, την ιδιοπροσωπία μας, να βρούμε επιτέλους την χαμένη μας ταυτότητα. Το μήνυμα που μας στέλνουν είναι μήνυμα ενότητας. Όπως οι 3 τους είναι μια παρέα, μια συντροφιά φίλων αδιέρετη, είναι 3 κολλητοί, επιτρέψτε μου να πω στην διάλεκτο τη δική σας, την αργό, αγαπητά μου παιδιά. Είναι 3 κολλητοί, όπως αυτοί λοιπόν είναι 3 κολλητοί, έτσι και σε εμάς λένε να μείνουμε ενωμένοι, να μην αφήσουμε να εμφυλοχωρήσει ανάμεσά μας ο ολέθριος σπόρος του διχασμού και της διχόνοιας. Τα μηνύματά τους δεν είναι θεωρητικά. Είναι σφραγισμένα με τη ζωή τους, γι' αυτό είναι αξιόπιστα και πρέπει να τα λάβουμε σοβαρά υπόψη. Τελειώνουμε. Η επίκληση των 3 ιεραρχών σήμερα δεν είναι πολυτέλεια, εάν και εφόσον. Ανάγκη είναι επιτακτική. Σήμερα στην εποχή της σύγχυσης και της παραπληροφόρησης, που η κατασυκοφάντηση έχει αναχθεί σε επιστήμη, που η λάσπη εκτοξεύεται με τον ανεμιστήρα, λερώνοντας αδιακρίτως και ανεξαιρέτως τους πάντες και τα πάντα. Σήμερα έχουμε την πολυτέλεια να περιφρονούμε και να απορρίπτουμε πνευματικά αναστήματα παγκόσμια και διαχρονικά τέτοιου μεγέθους, εμβέλειας και βεληνικούς. Μας περισσεύουν, δεν τους χρειαζόμαστε. Τους απορρίπτουμε αντί να διδασκόμαστε και να αξιοποιούμε την σοφία τους. Αλήθεια, η εποχή μας και η εντός ή εκτός εισαγωγικών αυτοχαρακτηριζόμενη πνευματική ηγεσία έχει σήμερα να επιδείξει ανάλογα πνευματικά αναστήματα, Βασιλείους, Γρηγορίους και Χρυσοστόμους. Αγαπητά παιδιά, η εποχή μας, η εποχή της παρατεταμένης κρίσης, φανερώνει την αστοχία μας. Φανερώνει πως πήραμε τη ζωή μας λάθος, κατά πως λέει και ο ποιητής. Και αλλάξαμε? Ερωτηματικό. Καιρός να αλλάξουμε ζωή. Γι' αυτό είναι οι Άγιοι μας, για να μας βοηθήσουν να αλλάξουμε ζωή. Στέκονται μπροστά μας οι σημερινοί Άγιοι, οι δικοί μας Άγιοι, φάροι αληθινοί, οδοδείκτες του ουρανού. Είναι αοράτως παρόντες τούτη εδώ την ώρα της προσευχής. Παρακαλούν τον Θεό για μας. Είναι εδώ και μας προσέχουν. Μακάρι να είχαμε τα μάτια της ψυχής καθαρά να τους βλέπαμε. Είναι εδώ και μας προτείνουν το χέρι, να μας βγάλουν από τα διέξοδα, να μας απαλλάξουν από τη μιζέρια της καθημερινότητας, να δώσουν νόημα και σκοπό στην άνοστη ζωή μας, να μας οδηγήσουν εκ του ασφαλούς προς τα άνω, μα πρέπει να το θελήσουμε κι εμείς. Τελειώσαμε. Είσαστε πραγματικά σπουδαίοι. Δεν πίστευα ότι θα αντέξετε την τόση πολυλογία. Σας ευχαριστούμε για την προσοχή, τον σεβασμό και την ευλάβειά σας. Σύμφωνα με την εκκλησιαστική μας παράδοση, εορτή Αγίου, μίμηση Αγίου. Ο αυθεντικός τρόπος για να γιορτάζουμε εμείς οι χριστιανοί είναι να προσπαθούμε να μοιάσουμε, έστω και κατελάχιστον, στους Αγίους που τιμούμε. Εάν σας κούρασα,
σας ζητώ να με συγχωρέσετε. Χρόνια πολλά με υγεία και προκοπή, χρόνια ευλογημένα από τους Αγίους προστάτες μας 3 ιεράρχες, χρόνια πολλά σε εσάς και στις οικογένειές σας και στον κόσμο ολάκερο. Τέλος και το Θεό δόξα. Αμήν. Σας ευχαριστώ.